Θάλασσα. Μια ανοιχτή επιλογή για όλους μας. Μητέρα των πάντων. Κοιτίδα της ζωής που γεννήθηκε πριν από 3,5 δισεκατομμύρια χρόνια όταν εμφανίστηκαν κάποιοι μονοκύτταροι οργανισμοί οι οποίοι σταδιακά εξελίχθηκαν στα σημερινά ζώα και φυτά. Κάποια προσαρμόστηκαν στις συνθήκες ζωής που επικρατούσαν στη στεριά, όπως ο άνθρωπος, και άλλα επέστρεψαν για πάντα σε αυτή, όπως τα θαλάσσια θηλαστικά. Θάλασσα. Τα 3/4 του πλανήτη μας. Το 50% του οξυγόνου του. Η Μεσόγειος, η δική μας θάλασσα, αν και σταγόνα στον ωκεανό, με όγκο μόλις το 0,8% των παγκόσμιων θαλασσών, έχει έναν απίστευτο αριθμό ζώων και φυτών αμέσως μετά την τεράστια Καραϊβική. Από τα 519 θαλάσσια ενδυμικά είδη της Μεσογείου, τα 447 φιλοξενούνται στις ελληνικές θάλασσες, ενώ το 8% συνολικά των ειδών της Μεσογείου κινδυνεύει με εξαφάνιση. Εύλογο, αφού είναι μια από τις πιο πυκνοκατοικημένες περιοχές του πλανήτη, το 30% της παγκόσμιας ναυσιπλοείας διασχίζει τα νερά της, ενώ ένα μεγάλο ποσοστό της θαλάσσιας κυκλοφορίας περνάει από τις ελληνικές θάλασσες. Επιπλέον, στις ελληνικές θάλασσες, που περικλείονται από 16.000 χιλιόμετρα ακτογραμμής, το 1/3 της Μεσογείου, αλλιεύουν 17.000 αλλιευτικά σκάφη, μέσα στα οποία 24.000 ψαράδες αγωνίζονται καθημερινά να επιβιώσουν. Μαζί τους, 9 θαλάσσια θηλαστικά, εκ των οποίων τα 7, σύμφωνα με το κόκκινο βιβλίο των απειλούμενων ζώων της Ελλάδας, κινδυνεύουν με εξαφάνιση. Τα θηλαστικά. Μια τεράστια κατηγορία ζώων με κοινό χαρακτηριστικό τους το ότι θυλάζουν τα νεογνά τους με μητρικό γάλα και τα μεγαλώνουν με μακρόχρονη φροντίδα. Τα θαλάσσια θηλαστικά καταγράφονται ήδη από το 350 π.Χ. στο περί των ζώων ιστορία του Αριστοτέλη, ο οποίος πρώτος τα διέκρινε από τα ψάρια για αυτές τους τις ιδιότητες και για το ότι αναπνέουν αέρα. Οι μεσογειακοί φώκια μονάχους, οι φάλαινες, τα δελφίνια, οι φυσιτήρες, οι ζυφιοί και οι φώκενες είναι θαλάσσια θηλαστικά που ζουν στις θάλασσές μας, που μοιράζονται μαζί μας το ίδιο σπίτι και το οποίο έχουν απόλυτη ανάγκη για να συνεχίσουν να ζουν, να τρέφονται και να αναπαράγονται.